Απόψε λέω να σου μιλήσω για μια γειτονιά. Θα μπορούσε να είναι η δική σου, η δική μου. Σπίτια παλιά, καινούρια, μικρά και μεγάλα, ανθισμένα μπαλκόνια, ανθισμένες αυλές, ανθισμένες ψυχές. Ένας δρόμος όλος και όλος ο κόσμος μας. Σε αυτό το δρόμο τα παιδιά δεν έχουν χρώματα, παρά μόνο όνειρα. Οι μεγάλοι δεν έχουν ηλικία, φίλη, θρησκεία, παρά μόνο ανάγκη να ζήσουν. Ακούγονται τραγούδια, χαρούμενες φωνές και εκείνο το έλα βγαλμένο από την καρδιά. Παράθυρα ορθάνυχτα τα καλοκαίρια να κοινωνούμε χαρές και λύπες. Λουλούδια που ανθίζουν τρελά να συναγωνιστούν την ομορφιά των ανθρώπων. Τα μεροκάματα λίγα, μα περισσεύει η ψυχή και η αγάπη. Η συντροφικότητα δεν μένει στα λόγια, μα γίνεται αγκαλιά και χωράει ακόμα και εκείνα που δεν χωράει ο νους. Οι χαρές διπλές, τριπλές και λύπες μοιρασμένες, για να τις αντέχεις, να προχωράς. Τις Κυριακές κλείνει ο δρόμος, βγαίνουν καρέκλες, τραπέζια και στείνεται γιορτή. Κι ας μη γιορτάζει κανένας. Λίγοι μεζέδες ρεφενέ, τσουκρίσματα ποτηριών με κρασί και γιορτάζει ζωή. Και εκείνο το μοιρασμένο καρβέλι που νοστιμίζει τις μέρες μας. Τις νύχτες μας χοβολούν τα όνειρα που μπορεί να μην γίνουν ποτέ πραγματικότητα, αλλά μέσα σε αυτό το δρόμο μάθανε να γεννιούνται και να ζουν μέχρι το χάραμα. Σε βλέμματα που δεν αντέχουν, δεν θέλουν να φθονούν, και σε ανθρώπους που δεν χαθήκανε σε εποχή που δεν χωράει το μαζί. Θα στο λέω και θα στο ξαναλέω, δεν υπάρχουν χαμένα όνειρα. Όχι όσο υπάρχει μια αγκαλιά να τα μεγαλώσει, ένα φιλί να τα αναστήσει, ένα χάδι να το μορφύνει και μια παιδική ψυχή να τα κρύψει μέχρι να μεγαλώσουν, για να τα μοιραστούμε, να τα ζευγαρώσουμε και να γεννήσουν θαύματα και ελπίδες. Ονειρέψου λοιπόν ακόμα και ξύπνιος. Καληνύχτα στις ταξιδιώτες, και ας περπατήσουμε στον ύπνο μας σε αυτή τη γειτονιά, και που ξέρετε, μπορεί κάπου να τη συναντήσουμε, μπορεί κάπου να συναντηθούμε. Γεια.